Τάσος μαγειρεύει. Κλαμπατάσος cooking. Σήμερα παππούς μου θα φτιάξει κατσικάκι με αμπελοβλαστούς αυγολέμονο. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Στο προηγούμενο βίντεο που σας έφτιαξα την τολμαδόπιτα, μαζεύοντας τα αμπελόφυλλα, σας είχα πει ότι θα σας φτιάξω μερικές ακόμη συνταγές όσο είναι η εποχή τους. Σήμερα λοιπόν είναι η σειρά της επόμενης συνταγής, αλλά σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Πήγα και ψώνισα κατσικάκι. Εδώ που μένουμε εμείς στη Γερμανία, κατσικάκι δύσκολα βρίσκεις. Υπάρχουν όμως μερικά μαγαζιά που με την ευκαιρία του Πάσχα φέρνουν κατσίκια και αρνιά. Φυσικά και δεν μπορούμε να πάρουμε 1 κιλό ή 2 κιλά, ή μισό θα πάρεις ή ολόκληρο. Βρήκα εγώ ένα μισό κατσικάκι, το οποίο ζυγίζει 4 κιλά. Κατεψυγμένο φυσικά, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Πάντως η σφραγίδα του είναι ελληνική. Κατσικάκι λοιπόν με ελληνική ταυτότητα. Θα σας φτιάξω λοιπόν σήμερα κατσικάκι, φρικασέ, αλλά αντί για μαρούλια θα χρησιμοποιήσουμε αμπελοβλαστούς. Λίγα πραγματάκια και θα βγάλουμε ένα πραγματικά φανταστικό φαγάκι. Πρώτη μας δουλειά είναι να μαζέψουμε τους βλαστούς. Μόνο τις τρυφερές άκρες. Έτσι αυτό το καταλαβαίνετε πατώντας εδώ με τον νύχι σας. Άμα είναι μαλακό είναι μια χαρά. Βλαστούς θα χρειαστούμε περίπου 450 γραμμάρια με μισό κιλό. Αν και ήθελα σήμερα να μαγειρέψω έξω στα ξύλα, δυστυχώς μας τα χάλασε ο καιρός γιατί άρχισε να βρέχει. Ίσα ίσα που θα προλάβω να μαζέψω τους βλαστούς. Θα κόψουμε μόνο τα τρυφερά σημεία, δηλαδή τις κορυφές. Και μετά θα τεμαχίσω το κατσίκι σε μερίδες. Το μισό θα κάνω και θα αφήσω το άλλο μισό για την επόμενη φορά. Εδώ έχουμε και λίγα γλυκάδια μαζί με τον νεφρό. Θα τα αφαιρέσω και αυτά. Το μπροστινό θα μαγειρέψω σήμερα. Θα του βγάλω την μπόλια, τη σκέπη, θα πάει εδώ. Λοιπόν, θα το κόψω τώρα σε μερίδες όσο μπορώ. Καλά και να το έκανε ο Κρεοπόλης αυτό, αλλά δυστυχώς εδώ τα πουλάνε ή ολόκληρα ή μισάδια. Κάτι θα κάνουμε για να βγάλουμε τη σφραγίδα, δεν τη θέλουμε. Το χεράκι. Αυτά θα τα σπάσουμε μία στη μέση.
Μια χαρά. Αυτό είναι το νεφρό με τα γλυκάδια. Θα το πλύνουμε. Πέρα από το κατσικάκι, περίπου στα 2 κιλά είναι το δικό μου, θα χρειαστούμε κρεμμύδι ξερό, κρεμμύδι φρέσκο, 2 καρότα, ξύσμα και χυμό λεμονιού, λίγο λευκό κρασί για να σβήσουμε το κρέας, 2 αυγουλάκια, λίγο αλεύρι για να αυγοκόψουμε το φαγητό, ελαιόλαδο φυσικά και τους βλαστούς από την κλιματαριά ή από το αμπέλι, αλάτι και πιπέρι. Τα υλικά της συνταγής, όπως και κάθε άλλη συνταγής, θα τα βρίσκετε στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com και αν θέλετε ελάτε και στην ομάδα μου στο Facebook με την ονομασία «Η Παρέα του Παππού Τάσου». Γίνετε μέλος, εκεί θα ανταλλάσσετε ιδέες και συνταγές και ό,τι άλλο έχει σχέση με τη μαγειρική με χιλιάδες φίλους του καναλιού. Στο προηγούμενο βίντεο, ψιλοκόβοντας τα κρεμμυδάκια, σας είχα πει ότι μου κάψανε τα μάτια. Είδε λοιπόν ο αδελφικός φίλος Σωτήρης το βίντεο αυτό και μου έκανε παρατήρηση. Καλά, μου λέει, είναι δυνατόν εσύ αδελφέ να μην ξέρεις το κόλπο για να μην καίγονται τα μάτια όταν κόβουμε τα κρεμμύδια ή τα κρεμμυδάκια? Και μου έγραψε λοιπόν ότι αν θέλετε να μην σας πιάνουν τα κλάματα από τη συγκίνηση που κόβετε τα κρεμμυδάκια, θα κόψετε πρώτα τις ρίζες και αμέσως θα τις πετάξετε, θα τις βγάλετε έξω ή θα τις κλείσετε μέσα σε ένα σκεύος με καπάκι. Και τώρα λέει, κόψε τα κρεμμυδάκια άφοβα, δεν πρόκειται να δακρύσουν τα μάτια σου. Θα το δω. Σωτήρη, θα το δω. Ψιλοκόβουμε λοιπόν τα κρεμμυδάκια. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε πολύ πράσινο, μόνο τα σημεία που είναι λευκά θα κόψουμε. Σωτήρη, δεν ξέρω τι λες, εμένα με πιάσαν πάλι τα κλάματα. Μπορεί να φταίει που είναι γερμανικά τα κρεμμυδάκια. Ή λες να φταίει που έχει μια μικρή τρυπούλα εδώ το καπάκι? Μου λέει ο Σωτήρης ότι το ίδιο ισχύει και για τα ξερά κρεμμύδια. Αφού τα καθαρίσουμε, ή κόβουμε εδώ το σημείο που είναι η ρίζα και το πετάμε αμέσως μακριά μας, ή το αφήνουμε στο τέλος. Άρα κόβουμε πρώτα το πίσω μέρος και αφήνουμε το σημείο που είναι η ρίζα στο τέλος. Έτσι καθαρίζουμε κρεμμύδια χωρίς δάκρυα. Πάντως με τα κρεμμυδάκια δεν έπιασε το κόλπο. Το ρίχνω γι' αυτό στα υπόλοιπα. Με το καπάκι κλειστό. Τώρα ή το κρεμμύδι δεν έκαιγε ή το κόλπο έπιασε. Πάντως εδώ δεν κάηκαν τα μάτια μου. Έτσι ακριβώς. Θα βάλω και 2 καρότα στο φαγητό. Αφού τα καθαρίσω πρώτα θα τα κόψω σε χοντρές ροβέλες. Επειδή πολλοί μου γράφετε και ρωτάτε για το μαχαίρι το συγκεκριμένο, το μπαλταδάκι αυτό, το βρήκα σε προσφορά κάτω από 30 ευρώ και το πήρα. Για κάτι άλλα που ζητάνε 500 ευρώ, ευχαριστώ πολύ, δεν θα πάρω. Έτοιμα για τα καρότα. Θα πάρουμε το ξύσμα από το ένα λεμόνι. Θα πάρουμε και το χυμό από τα 2 λεμόνια, ένα αυτό που ξύσαμε και ακόμη ένα δεύτερο. Έχω πλύνει τους βλαστούς και τους έβαλα εδώ στο τρυπητό να στραγγίζουν, να φύγουν τα νερά τους. Έχω βάλει μέσα και μερικά φιλαράκια που είναι πολύ τρυφερά, έτσι, και τα έχω αφήσει ολόκληρα. Μάζεψα και μερικά άλλα φιλαράκια, λίγο πιο μεγάλα, αλλά επίσης τρυφερά. Είναι τόσο τρυφερά που τρώγονται όπως είναι. Αυτά λίγο θα τα ψιλοκόψω και θα τα προσθέσω και αυτά μετά στο φαγητό, έτσι, σε λωρίδες. Έχουμε πλύνει το κρέας και το σκουπίσαμε έτσι με απορροφητικό χαρτί κουζίνας, να είναι στεγνό που θα το τσιγαρίσουμε. Απλώς σας το δείχνω, το έχω στεγνώσει εγώ ήδη. Θα ρίξουμε το λάδι στη φωτιά, το μισό περίπου, και λίγο παραπάνω. Σε δυνατή φωτιά
θα σοτάρουμε το κρέας να πάρει χρώμα από όλες τις πλευρές. Μόλις δούμε λιγάκι καπνό, έχει κάψει το λάδι καλά. Τα κομμάτια που έχουν γίνει τα αποσύρουμε. Στο ίδιο λάδι που τσιγαρίσαμε το κρέας θα σοτάρουμε τώρα τα κρεμμύδια και το καρότο. Έχω χαμηλώσει λίγο τη φωτιά, δεν θέλουμε να είναι τώρα τόσο δυνατή. Θα αφήσουμε τώρα το κρεμμύδι και το καρότο να μαλακώσει για ένα δεκάλεπτο σε πολύ χαμηλή φωτιά. Μη σας φαίνεται παράξενο, άλλαξα κατσαρόλα. Ήθελα να το κάνω στη μαντεμένη, αλλά ήταν πολύ το κρέας και δεν θα το χωρούσε καλά, οπότε πήρα τη μεγαλύτερη. Ανακατεύουμε κάπου. Αφού μαλακώσαν τα κρεμμυδάκια μας, έχουν περάσει τα 10 λεπτά σε σιγανή φωτιά. Θα ξαναρίξουμε μέσα πάλι το κρέας. Τώρα μπορούμε λιγάκι να δυναμώσουμε πάλι τη φωτιά. Αφού λοιπόν έχει ζεσταθεί πάλι το κρέας, θα σβήσουμε τώρα με το κρασί. Αφού έχει εξακμιστεί το αλκοόλ, θα προσθέσουμε νεράκι. Νεράκι ζεστό, βραστό. Να μην το σκεπάζει τελείως. Μαζί με το νερό που πρόσθεσα στο κρέας, έριξα και το υπόλοιπο ελαιόλαδο που είχε μείνει από την αρχή. Έτσι να βράζει, σε σιγανή φωτιά, αργά. Όχι πολύ γεμάτο το ποτήρι νερό. Θα ρίξουμε μέσα στο νερό το αλεύρι. Θα το ανακατέψουμε και θα το αφήσουμε στην άκρη να μουλιάσει το αλεύρι. Αυγουλάκια από κότες αλανιάρες. Αυγουλάκια ημέρας. Πήγα και τα πήρα πρωί. Θα χωρίσουμε τους κρόκους από τα ασπράδια. Τα αυγουλάκια θα τα χτυπήσουμε χωριστά. Χτυπήστε το ασπράδι όσο σφιχτό το θέλετε. Το θέλετε σφιχτή μαρέγκα ή μέτρια, αυτό είναι επιλογή δική σας. Για το δικό μου γούστο φτάνει τόσο. Δεν τη θέλω πιο σφιχτή. Θα χτυπήσω και τους κρόκους. Μέσα στον κρόκο θα ρίξω το ασπράδι. Θα προσθέσω και το λεμόνι και το ξύσμα του λεμονιού. Και το αφήνω να περιμένει λιγάκι. Εδώ έχω το νεφρό από το κατσικάκι, το έχω πλύνει, το έχω αφαιρέσει από μέσα κάτι σκληρές πέτσες που είχε. Τώρα ώσπου να βράσει το φαγητό μας, προλαβαίνουμε να πιούμε ένα τσίπουρο στο φτερό με ένα μεζεδάκι. Μην πάει χαμένο το νεφρό. Θα ρίξουμε στο τηγανάκι τα γλυκάδια. 2 σταγόνες ελαιόλαδο. Θα προσθέσω το νεφρό. Το σκορδάκι και τη γυαλιστερή πιπεριά. Αλατάκι, πιπεράκι,
Το γυρνάμε. Θα προσθέσω και ένα κλωναράκι μάραθο και λίγο θυμάρι ξερό. Και το σβήνω. Το αφήνω για 5 λεπτά σκεπασμένο. Λίγο λεμονάκι και φτιάξαμε ένα μεζέ τάκ-τάκ, ένα τσιμπουράκι. Άντε στην υγειά μας. Ένα κομματάκι νεφρό, ένα κομματάκι καυτερή πιπεριά, ένα κομματάκι γλυκάδι. Το σκόρδο και ο μάραθος το κάναν ανεπανάληπτο. Πω, τι ένα ουζάκι. Με αυτό είσαι ικανός να πιεις 4. Αλλά έχω να μαγειρέψω και έτσι θα μείνω στο 1. Μια χαρά. Έχει περάσει 1 ώρα και 10 λεπτά από την ώρα που ξεκίνησε ο βρασμός του κρέατος. Έχει μαλακώσει μια χαρά. Έτσι σιγανή φωτιά όπως τη βλέπετε. Δεν το ανακάτεψα. Ανατάραξα την κατσαρόλα μερικές φορές όσο έβραζε. Έτσι. Τώρα θα το αλατίσουμε. Θα ρίξω το ανάλογο αλάτι. Φυσικά και το ανάλογο πιπέρι. Ανακατέψουμε λιγάκι έτσι με την κατσαρόλα. Θα ρίξουμε τώρα μέσα πρώτα τα φιλαράκια που τα ψιλοκόψαμε. Θα ανεβάσουμε λιγάκι τη φωτιά και θα ρίξουμε τώρα μέσα και τους γλαστούς με τα υπόλοιπα μίνι φιλαράκια. Θα σκεπάσω και θα βράσω ώσπου να μαλακώσουν οι βλαστοί. 10-15 λεπτά περίπου. Θα το δούμε. Έχει βράσει ακριβώς 14 λεπτά. Έχουν μαλακώσει τα βλαστάρια, τα έχω ελέγξει. Αυτό που μας ενδιαφέρει πιο πολύ, εδώ τα κοτσάνια να έχουν μαλακώσει. Τα φύλλα είναι σε 5 λεπτά έτοιμα. Κατεβάζουμε και συνεχίζουμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε τα αυγά μας μαζί με το λεμόνι και το ξύσμα του λεμονιού. Εδώ έχουμε το νερό με το αλεύρι, το οποίο έμεινε πάνω από μισή ώρα. Θα το χτυπήσουμε εδώ. Θα ρίξω τώρα το μείγμα λεμόνι αυγά μέσα στο νερό με το αλεύρι. Θα πάρουμε τώρα ζουμάκι από εδώ, από την κατσαρόλα και θα το ενσωματώσουμε στο μείγμα των αυγών με το αλεύρι. Λίγο λίγο, να μην μας κόψει το αυγό, στην αρχή λίγο λίγο. Όπως αυγοκόβουμε τη σούπα, εντάξει, όλοι ξέρουμε να αυγοκόβουμε, τώρα τι σας δείχνω. Αλλά εντάξει, έχουμε και νέες νοικοκυρές, μην το ξεχνάμε. Και έχουμε και πάρα πολλούς άντρες που αρχίσαν και μαγειρεύουν. Ναι. Αφού λοιπόν έχουμε ανεβάσει τη θερμοκρασία στα αυγά χωρίς να τα ψήσουμε, έτσι, όσο πιο πολύ ζεστό ρίξουμε εδώ μέσα στα αυγά, τόσο μικρότερη η πιθανότητα να μας ψηθούν τα αυγά. Τώρα λοιπόν όπως είναι αυτό, το ρίχνουμε μέσα στην κατσαρόλα. Όλο μαζί, όλο μαζί. Τώρα μπορούμε να ανακατέψουμε την κουτάλα ελαφρώς, αλλά δεν χρειάζεται. Το κάνουμε αυτό το πράγμα εδώ, έτσι. Θα το αφήσουμε τώρα λιγάκι να σταθεί. Κάνα τέταρτο, 20 λεπτό και μισάωρο να δέσουν οι γεύσεις μεταξύ τους και μετά θα έρθουμε να δοκιμάσουμε τι κάναμε. Για να αρχίσουμε να σερβίρουμε. Τι πράγμα. Ήρθε και έδεσε, τώρα αυτό έχει μείνει μισή ώρα
Να, πέτυχα εδώ ένα κομμάτι από το χεράκι. Οπ. Και καροτάκια. Πω. Να και το παϊδάκι. Αυτός. Και η αμπελοβλαστή. Μια χαρά βράσανε. Μαλακώσανε. Τώρα λίγο ωραίο ζουμάκι με το αυγολέμονό του. Να του ρίξουμε τώρα και λίγο πιπεράκι φρέσκο τριμμένο, παρακαλώ. Έτσι. Πιούμε και ένα κρασάκι. Με το κατσικάκι, το φρικασέ, νομίζω πάει ένα κόκκινο. Ένα κόκκινο μπρούσικο. Άντε φίλοι μου, στην υγειά μας. Ελάτε να φάμε. Για να δούμε το κατσικάκι τι λέει. Έβρασε. Πω, μήπως έλειωσε. Τι λουκούμι έγινε. Δεν χρειάζεται καν μάσιμα. Τέλεια γεύση. Χωρίς πολλά. Είδατε τι βάλαμε μέσα. Αλλά άμα είναι το κρέας καλό, το λεμόνι που ρίξαμε μέσα και η βλαστή δώσε και αυτή την οξύτητά τους και έτσι είναι αρκετά ξινούτσικο χωρίς να θέλει τίποτα περαιτέρω. Είναι ακριβώς σε όλα του, και στο αλάτι και στην οξύτητα και στη γεύση. Καταπληκτικό κρέας, και ας ήταν κατεψυγμένο, κάπου από τη Λάρισα έχει έρθει. Για να δούμε και τους βλαστούς μας, τους αμπελοβλαστούς μας. Έχουν υπέροχη γεύση, πολύ καλύτερη από του μαρουλιού που κάνουμε το φρικασέ. Είναι κλάσης ανώτερα. Και το χοντρό το κομματάκι, να δούμε αυτό, ψήθηκε ή θα το γυρίσουμε πίσω. Αν ψήθηκε λέει, αν έβρασε λέει, ξεχασμένες συνταγές, πεντανόστιμες, με κατσικάκι ή και αρνάκι ακόμη γίνεται. Μια χαρά. Δεν έχω ξαναφάει τόσο νόστιμο κατσικάκι. Ο συνδυασμός όλος αυτός με το αυγολέμονο, τους βλαστούς χρηματαριάς και τα λίγα μπαχαρικά που έχει μέσα κάνανε ένα φανταστικό πιάτο. Στην υγειά μας, να είμαστε καλά φίλοι μου. Να περνάτε όμορφα. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού. Γεια σας.